πρέπει όμως συλλογικά να διεκδικήσουμε την ελεύθερη διακίνηση. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Όλοι θα μας πιέσουν και εμένα θα με πιέσουν και εσένα θα σε πιέσουν. Αν όμως αρνούμε τον έλεγχο μαζικά, θα πρέπει όμως και συλλογικά να το κάνουμε αυτό, γιατί όταν ας πούμε πει ένας ελεγκτής και ζητάει έλεγχο εισιτήριων, όταν μαζικά αντιδράσουμε και πούμε ότι κανένας δεν έχει εισιτήριο, θα απομονώνουμε. Μαζικά και συλλογικά δεν ακυρώνουμε εισιτήριο. Γιατί το εισιτήριο το έχουμε ακυρώσει με το σίγουρο που πληρώνει ο καθένας από εμάς. Είναι πως γίνεται στροφιληθούμε όλοι μαζί, συλλογικά και μαζικά. Απομονώνουμε τους ελεγκτές. Εάν κάποιος πιαστεί χωρίς εισιτήριο, τον απομονώνουμε, δηλώνουμε όλοι ότι δεν έχουμε. Προλογούμαστε και πρέπει ένα μέρος τουλάχιστον από αυτά που μας παίρνουν να αποδίδουν σε αυτά που θεωρούμε κοινωνικό αγαθό. Vale.